Γύρω μας αλλάζει αρδινόλος ο ντουνιάς. Κάτι μου λέει πως αλλάξουνε τα πράγματα μόνο μιας. Όλα τα τείχη θα πέσουν. Είναι η ρεγκετικά version. Ψάχνει όλος ο κόσμος δουλειά. Πες μου ποιο είναι το επάγγελμα. Διεφθαρμένη αστυνομία, κομματική δικτατορία, κρατικό διετή μαφία και την πληρώνει δημοκρατία. Δημοσίο υπαλληλία, διορισμένη λαοκρατία, κατάχρηση και απεργία, βουλευτική ατιμωρησία. Λίγο πέρα απ' την ανέδεια στείνουνε σχέδια. Πολιτικοί και μαφιόζοι αφήνουν κόσμο στην ανέχεια. Είναι ευκαιρία. Ξεπουλάνε τα πάντα, δεν δίνουν μία. Τα λεφτά σου γεμίζουν λογαριασμούς στην Ελβετία. Μασόνισμος και αλήθεια. Φυσικήτα από το πλάι στην Αγγλία. Διάφορα πίνουν τσάι. Οικονόμικοι, δολοφόνοι και μασόνοι. Αυτή η μάχη είναι τάξικη, τίποτα δεν μασώνει. Even fire, fire. Μαύρος λεβάρης ξημερώνει, σαρώνει. Κι είμαστε μόνοι, δεμένοι μες στο χιόνι. Χιόνι έπεσε και θάνατο ζυγώνει. Ζητιάνοι αστεί και μπράβοι νεοναζί. Δεν πάνε σίγουρα μαζί. Παπάδες, παιδεραστές, τραπεζίτες, καταχραστές. Και εσύ μου λες τώρα για φόρους και για συντελεστές. Μα ποιος θα σκεφτεί για τα παιδιά που έχουν ανάγκη για αγάπη, για ελευθερία, που έχουν ανάγκη για ευτυχία και ηρεμία, που έχουν ανάγκη για παιδεία. Όλοι ψάχνουν για μια δουλειά. Πες μου ποιο είναι το επάγγελμα. Ρατσιστική νοοτροπία, ναζιστική προϊστορία, θρησκευτική δημαγωγία, φανατισμός και ανεργία, μπάλα και τρομοκρατία, εθνικισμός και αναρχία, αμορφωσιά και αδικία, φασιστικό στα ηλία. Είναι οι χούλιγκάνοι, κουκούλα ικάνοι, κινηματογραφικά γκανγκστερικά μωρά για νάνι. Πολιτσμάνι, δουμσουάνι κάνει, βάλει νάτι, πανικός, νεοελληνικός πολιτισμός. Κι απ' την άλλη πάλι, υποκριτικός αλλιώς λαός, αντιδραστικός, εσαλιστρικός, εθνικισμός, ψευδοεπαναστατικός. Κυβερνάει θρησκευτικός, φονταμενταλισμός, οικογενειακός, βλαχομπαρόκ, αριστοκρατικός, δικομματισμός στο καθεστώς. Άκρος αντιεπιχειρηματικός, συντεχνιακός νόμος, μόνος. Συντηρείται στην Ελλάδα ο εμφύλιος, καθώς φταίνε πάντα οι άλλοι για το χάλι μας. Τα πρεζάκια μπαίνουν στην ασφάλεια και όλοι μπράβοι δουλεύουν με γκατζετάκια κρατικά. Σε made in EU ευρωπαϊκά, σαν τα γίδια στα νησιά που έχουν φάει όλα τα δέντρα και τα κονδύλια. Έλα μου σπούταν δανεικά και τα ζητάνε διπλά τώρα. Τρίγωνα σκάλινα, διαπλεκόμενα μίδια, κυβέρνηση και μάφια. Έχω τα διαπιστήρια, είμαι Έλληνας. Απέλασε με είναι η ρεβάνς, dancehall στα ηλία, όπως ο Τζα Τόμας. Αυτό εδώ είναι για τους φανς, ακριβά τα spray cans, για τα αυτιά τα συνθήματά μας. Όλοι ψάχνουν για μια δουλειά. Πες μου ποιο είναι το επάγγελμα. Παγκοσμία κυριαρχία, πολυεθνική εταιρεία, νομοθετική σταυροφορία, ιντερνετική λογοκρισία, διεφθαρμένη αστυνομία, κομματική δικτατορία, κρατικό διετή μαφία και την πληρώνει δημοκρατία. Ραγκαμάφιν στα ηλία, δημοσίο υπαλληλία, κατάχρηση και εξουσία, βουλευτική ατιμωρησία. Του Ιστάσα και του Ιστάνο, τι με τζεπ, τι με πάρε. Άλλο το κανιβαλιστικό κι άλλο το οικολογικό. Ούτε και γυμνός δεν κάνεις γυμνισμό. Είσαι σαν μοντέλο από τα Μύκονο. Το ρε μη φασόλα τεντό. Έλα και εσύ να μας βρεις, Bob Marley Hyundai. Σαν τον Bob Marley Hyundai.